Πεντάδα για τον Νέαντα είναι 4, 7, 8, 10 και 14. 4, 7, 8, 10, 14. Πεντάδα για τον δικέφαλο. 9, 10, 4, 8 και 6. 4, 6, 8, 9, 10. 4, 6, 8, 9, 10. Εντάξει. 8, 9, 10. Το 10, άστοχο, αμυντικό, επιθετικό rebound το 9, άστοχο shoot και άστοχο shoot το 9. Επιθετικό, το εντάξει. Επιθετικό rebound το 9 και άστοχο shoot το 9. Εύστοχο δεξί λέει από το 8, ύστερα από assist του 14. Το γήπεδο γράφει πολύ καλά στην κάμερα. Εύστοχο δεξί λέει από του 4. Σούτ από το 8, αμυντικό rebound το 9. Σούτ από το 6, άστοχο, αμυντικό rebound το 14. Άστοχο σούτ από το 7, αμυντικό rebound το 9. Λάθος από... όχι, τίποτα. Εύστοχο δεξί λέει από το 10, ύστερα από assist του 6. Εύστοχο σούτ από το 4. Άστοχο από το 4, αμυντικό rebound το 14. Άστοχο σούτ από το 10. Σούτ από το 10, αμυντικό rebound το 4 και κλέβει το 10 από το 4. Φάουλ το 14 στο 6. Άστοχο στο 4,
Αμυντικό rebound το 4. Και φάουλ στο 4 κάνει το 10. Δύο βολές για το 4. Το 9. Άστοχο στο βολείο 4. Εύστοχο στη δεύτερη. Αλλαγή. Τι έγινε? Στάτο. Και το 8 και μπήκε το 5. Θα το βρούμε. Ναι. Τώρα που το άγγιξα δεν το βρήκα. Κάπου εδώ γύρω θα είναι. Κλέβει το 4 από το 9. Και εύστοχο αριστερό λέει από το 10 ύστερα από assist του 14. Time out. Μου έπεσε στη τσάντα μέσα. Χωρικές. Ναι. Μπράβο. Κολλάει. Άστο εκεί είναι. Το αριστερό, Ναι. Πεντάδα για τον δικέφαλο. 4, 5, 6, 9, 10. Πεντάδα για τον Έαντα ίδια. Εύστοχο σούτ από το 10. Άστοχο σούτ από το 7. Επιθετικό rebound από το 4. Και φάουλ στο 4 κάνει ο 6. Δυο βολές για το 4. Αλλαγή για τον 9, βγήκε ο 10 και μπαίνει ο 9. Άστοχος στο βολείο 4. Εύστοχος στη δεύτερη. Εύστοχο σούτ από το 9. Λάθος από το 8. Κλέβει το 9 έκλεψε. Λάθος από το 9, κλέβει το 4, Τρίποντο από το 7. Άστοχο αμυντικό, επιθετικό rebound το 4 και φάουλ το 6 στο 4. Δύο βολές για το 4. Εύστοχο στην πρώτη. Και στη δεύτερη.
Τρίποντο από το 4 εύστοχο. Τρίποντο από το 4, άστοχο, αμυντικό rebound το 5. Κλέβει, λάθος το 5, κλέβει το 4 και εύστοχο αριστερό λέει από το 14, ύστερα από ασίστ του 4. Σούτ από το 10, εύστοχο. Σούτ από το 8 άστοχο, αμυντικό rebound το 4. Σούτ από το 4 άστοχο, επιθετικό rebound από τον ίδιο. Σούτ από το 9 άστοχο, αμυντικό rebound από το 9. Τρίποντο από το 14, άστοχο, αμυντικό rebound το 6. Φάουλ στο 4 κάνει το 7. 3 αλλαγές. Βγαίνει το 9, βγαίνει το 5 και βγαίνει και το 6. Και μπαίνει το 7, το 8 και το 11. Ποιο βγήκε το 9, το 5 και το 6. Και μπήκαν το 7 και το 8 και το 11. Εύστοχο στην πρώτη βολή ο 4 και από εμάς βγήκε ο 7 και μπήκε ο 5. Εύστοχο στην πρώτη βολή ο 4. Άστοχο στο δεύτερη, rebound από το 4. Τρίποντο από το 14, άστοχο, αμυντικό rebound το 10. Τάπα το 14 στο 4. Ένα 43, Ναι. Τρίποντο από το 8. Άστοχο. Επιθετικό rebound το 11. Τρίποντο από το 4. Άστοχο. Επιθετικό rebound από το 10. Και φάουλ το 4 στο 11. Νομίζω. Ναι. Δύο βολές για το 11. Εύστοχο στην πρώτη βολή ο 11. Εύστοχος και στη δεύτερη. Άστοχος από το 4, αμυντικό rebound από το 4. Τάπα το 5 στο 4, στο rebound το 11. Τώρα σε ποιον έκανε τάπα? Το 9 δεν έκανε. Το 5, το δικό μας. Όχι, δεν είναι το ποιον. Τρίποντα από το 4, εύστοχο. Μαζέψαμε.
Εύστοχο αριστερό λέει από το 5, ύστερα από assist του 14. Σούτ από 8 άστοχο, αμυντικό rebound του 4. Τέλος του παιχνιδιού. 56-94 υπέρ του Νέα Ντοντοσκόρ.